Αυτοσχεδιάστε Δεσποινής. Θέλω να αυτοσχεδιάσω μια γυναίκα που κάνει έρωτα με έναν άντρα και κάνει ψέματα ότι έρχεται σε οργασμό. Πώς είπατε? Λέω, μια γυναίκα που το παίζει ότι έρχεται σε οργασμό. Αφήστε το καλύτερα. Μα γιατί, αφήστε με να το κάνω. Είμαι πολύ καλή, θα δείτε. Να το κάνει. Ναι, Να το κάνει. Κάντο. Μα γιατί? Ξέρεις εσύ.